Δημήτρη γνωριζόμαστε εδώ και 28 χρόνια. Είμαστε συμμαθητές και αυτό το οποίο μου έκανε πάντοτε εντύπωση είναι το ότι διεκδικούσε να κάνουμε πράγματα όλοι μαζί για τα κοινά. Στο σχολείο, ο πρόεδρος του 15 μελούς ήταν αυτός που μας κέντριζε να κάνουμε από τα πιο απλά γιορτές μέχρι τα πιο σύνθετα. Να ενωθούμε για να κάνουμε κάτι καλύτερο για το σχολείο μας. Γνωρίζω χρόνια τον Δημήτρη τον Κάρναβο, ξέρω το χαρακτήρα του, τη δυναμικότητά του, την αποφασιστικότητά του για να διεκδικεί λύσεις για τα προβλήματα που απασχολούν τους δημότες της Καλιθέας. Τον Δημήτρη τον Κάρναβο τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Δουλεύαμε μαζί σε ιδιωτική τράπεζα, ήμασταν στελέχη ιδιωτικής τράπεζας. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι είναι οργανωτικός, ξέρει να διοικεί και δίνει πολλές λύσεις σε όποιο πρόβλημα παρουσιαστεί. Ο Δημήτρης είναι φίλος μου για περισσότερα από 20 χρόνια. Άνθρωπος με συνεχή και αδιάλειπτη παρουσία στα κοινά. Τα τελευταία 12 χρόνια και μέσα από το Δήμο. Από ό,τι γνωρίζω και στην ΠΑΕ Καλιθέας ως αντιπρόεδρος. Ο Δημήτρης, ο δικός μας άνθρωπος, ο Καλιθεάτης γέννημα θρέμα, πάντα είναι δίπλα μας, σε ό,τι τον χρειαστούμε. Απλό παιδί, το καλύτερο παιδί της Καλιθέας. Τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Θεωρώ ότι το μόνο που δεν κάνει είναι να έχει την ξύλινη γλώσσα των πολιτικών. Γέννημα θρέμα Καλιθεάτης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το πιο σημαντικό είναι ότι μπαίνει στη διαδικασία όχι μόνο του να σκεφτεί όπως πάρα πολύ ποια είναι τα προβλήματα, αλλά να προσπαθεί και να τα επιλύει. Αυτό σημαίνει ότι γυρίζει συνεχώς. Αυτό σημαίνει ότι μπαίνει στη διαδικασία του να βλέπει και να αφουγκράζεται οτιδήποτε συμβαίνει στην πόλη. Και το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι τα τελευταία χρόνια δεν συμβαίνει τίποτα. Η Καλιθέα είναι μια περιοχή εξαιρετικά πυκνοκατοικημένη και το να ζει κανείς αυτή θεωρώ ότι είναι, τα τελευταία χρόνια έχει γίνει πάρα πολύ δύσκολο. Η βιωσιμότητα της πόλης αυτής στο μέλλον θεωρώ ότι εξαρτάται από κάποιες αλλαγές οι οποίες θα πρέπει να γίνουν στην πόλη αυτή. Και θεωρώ επίσης ότι υπάρχει μια στασιμότητα τα τελευταία χρόνια όσο αφορά την αντιμετώπιση των προβλημάτων. Ενδεικτικά αναφέρω τους χώρους στάθμευσης. Πιστεύω ότι είναι φρικτό να μένει κανείς σε μια πόλη που δεν έχει κάποιο σημείο να παρκάρει. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην τον έχουν κλέψει είτε στο σπίτι του είτε στο δρόμο. Όλος αυτός ο συνδυασμός των προβλημάτων νομίζω ότι πρέπει να μας κάνει να σκεφτούμε πολύ σοβαρά πώς και εμείς οι ίδιοι θα ενεργοποιηθούμε για να αντιμετωπίσουμε το μέλλον της πόλης στην οποία ζούμε. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην πόλη μας, τα εμπορικά καταστήματα και οι μικρομεσαίοι γενικά είναι πάρα πολύ σοβαρά. Υπάρχει μεγάλο οικονομικό πρόβλημα, τα καταστήματα κλείνουν, πολλά καταστήματα μένουν ξενίκιαστα για μεγάλο διάστημα. Στο χώρο μας ακόμα μεγαλύτερο το πρόβλημα και προβλέπουμε μέσα σε ένα χρόνο να έχουν κλείσει τα περισσότερα, τα μισά τουλάχιστον από αυτά. Θεωρώ ότι στην πόλη μας υπάρχει μια στασιμότητα όχι μόνο από πλευράς πολιτικής αλλά και έργων. Ίσως μπορεί να φταίει η παραμονή του σημερινού δημάρχου που έχει μείνει αρκετά χρόνια και ίσως να ήθελε, αλλά πλέον δεν μπορεί. Οι αλλαγές, επειδή και το σκηνικό έχει αλλάξει, πρέπει να είναι επιβλημένες για την πόλη μας, για τα παιδιά μας. Θα πρέπει να παλέψουμε εμείς οι ίδιοι να αλλάξουμε αυτό το σκηνικό, να αλλάχτεί αυτό το κατεστημένο ή των τελευταίων 15-20 χρόνων που υπάρχει στην πόλη. Ίσως να πρέπει να ψάξουμε καινούργια άτομα, καινούργιους ανθρώπους, νέους ανθρώπους, με καινούργιες ιδέες, ώστε να πετύχουμε και για μας και για τα παιδιά μας και για τις επιχειρήσεις κάτι το καινούργιο. Πιστεύω ότι πρέπει να γίνει μια καινούργια αρχή, μια αλλαγή. Γιατί οι καιροί αλλάξαν. Κάποιοι άνθρωποι σαν τον Δημήτρη που τον γνωρίζω αρκετά χρόνια, αν και προέρχομαι από άλλο πολιτικό χώρο, μπορούν να είναι ανοιχτοί σε ιδέες και σε απόψεις, μπορούν να ακούσουν τα προβλήματα και μάλιστα γνωρίζοντας προσωπικά τον Δημήτρη, ξέρω ότι είναι κοντά μας όλα αυτά τα χρόνια και όχι κάθε 4. Πιστεύω ότι οι θέσεις του είναι ευρύτερα αποδεκτές, μπορεί να συζητήσει με το σύνολο των πολιτικών παρατάξεων και το σύνολο της κοινωνίας ουσιαστικά, αφού είναι τόσο κοντά της. Είναι άνθρωπος δραστήριος, μορφωμένος,
αγωνίζεται για όλα τα θέματα που απασχολούν έναν σύγχρονο πολίτη. Πιστεύω πως είναι ο κατάλληλος για αυτή την πόλη. Το Δημήτρη τον γνωρίζω περί τα 20 χρόνια από το Λύκειο. Ένα σημαντικό χρονικό διάστημα, τόσο ώστε να γνωρίζω ότι πρόκειται για έναν πολύ έξυπνο, δραστήριο και ενεργητικό άνθρωπο, ο οποίος έχει όραμα και σχέδιο για την Καλιθέα, και αυτό τον κάνει πάρα πολύ κατάλληλο ώστε να μας εκπροσωπήσει για τα κοινά του Δήμου μας. Είμαι 33 χρόνια, ήμουν υπάλληλος στο Δήμο Καλιθέας. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά την Καλιθέα, τις ανάγκες της. Από ό,τι ξέρω, ο Δήμος θέλει μια αλλαγή, υπάρχει μια στασιμότητα αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι μια αλλαγή στο Δήμο θα ήταν πάρα πολύ καλή, γιατί μόνο ο Δημήτρης μπορεί να την πραγματοποιήσει. Είναι νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν άμεση επαφή με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η περιοχή, αλλά και την εμπειρία και τη δυναμική να συγκρουστούν μαζί τους. Ως νέος άνθρωπος και φορέας φρέσκων ιδεών έχει επαφή με τα νέα μέσα, ώστε να μπορεί να προσεγγίσει νέους ανθρώπους στην πολιτική, στο ίδιο απαξιωμένο τοπίο που όλοι βλέπουμε. Η Καλιθέα χρειάζεται αλλαγή, και η αλλαγή μπορεί να επέλθει μόνο μέσα από το καινούργιο, αφήνοντας πίσω οριστικά το παλιό.